Καλησπέρα σας. Θα είμαι σύντομος, γιατί εγώ είμαι ομός. Άκουσα πολλά σλόγγαν δικά μου απόψε, να ακούγονται από τους υποψηφίους μου, να χτυπούν το χέρι, να φωνάζουν στα τραπέζια, να διαμαρτύρονται. Εγώ θα σταθώ μόνο λίγο πρώτα στο θέμα της μετακίνησης. Στο θέμα της μετακίνησης έχουμε ένα χρονοδιάγραμμα. Ο νέος δήμαρχος που θα αναλάβει έχει 31 ημέρες να αποφασίσει πώς θα το χειριστεί το θέμα του διατάγματος. Και είπε ο αγαπητός μου Λούις ότι πρέπει να χτυπήσουμε το χέρι μας και να δείξουμε πυγμή ότι σε αυτή την πόλη έχουμε δύναμη. Ναι, πρέπει να φροντίσουμε να ανανεώσουμε το διάταγμα με πολλές ρήτρες και με πολλά παραμέτρους και εντυπωτικές, μέχρι την ημέρα που θα φύγουν οι πετροδοξάμενες, του υγρού καυσίμου, όπως το έχω διαχωρίσει στη μελέτη μου, διότι δεν μπορούν να φύγουν την 31. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί που πρέπει να φύγουν. Έχουμε ένα χρονοδιάγραμμα σύντομο για να φύγουν. Άρα, πέραν εκείνης της ημερομηνίας, ρήτρες. Όμως, λέω, για να μας νιώσουν, εάν θέλουμε οι Λαρνακείς, την 1η του Φεβράρι να κλείσουμε για μία εβδομάδα την έξοδο των καυσίμων από τις πετροδοξαμενές και από το υγραέριο. Χειμώνα καιρό, να σβήσει η Λάρνακα, η Κύπρος ολόκληρη, να δείξουμε ότι εάν δεν μας ακούσετε, είναι ακραίο, είναι επαναστατικό, είναι όπως θέλετε χαρακτηρίστε. Ίσως είναι ένα πρώτο δείγμα το οποίο μπορούμε να εφαρμόσουμε. Και ασφαλώς θα πρέπει να δώσουμε μια μεγαλύτερη παράταση στο υγραέριο. Εκεί δεν έχει προβλεφτεί τίποτα, θα πάμε μία διετία, τριετία. Όμως, ας τα τεμαχίσουμε για να κερδίσουμε εκείνα που μπορούμε να κερδίσουμε και να ξεκινήσει ο χώρος να ελαφρύνεται από όλη την βαριά εκείνη κατάσταση. Ας φύγουν τα δικαστήρια, ας φύγουν οι πετροδοξαμενές υγρού καυσίμου και ας μείνει το γκάζι, το οποίο να το αντέξουμε ακόμα ο λίγο. Όσον αφορά το λιμάνι, το λιμάνι όταν, συγγνώμη για τη λέξη, μας εμπήξασε την ενιαία ανάπτυξη, ήταν ο ενταφιασμός της προοπτικής ανάπτυξης της τουριστικής Λάρνακας. Έπρεπε να συνεχίσουμε με το μαρίνα, θα είχαμε μαρίνα, θα είχαμε σκάφη, θα είχαμε τα πάντα και τότε το λιμάνι μας θα μπορούσε να πάρει και την ανάλογη ανάπτυξη. Σίγουρα δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να γίνει ενεργειακό λιμάνι. Με κανέναν τρόπο. Όμως θα πρέπει να δώσουμε και στο θέμα του λιμανιού μηνύματα. Μηνύματα στον κύριο Δημητριάδη, τον Υπουργό Συγκοινωνιών. Όσοι με παρακολουθείτε στα μέσα δικτύωσης και είναι και φίλος μου, τον αποκαλώ το κοπελούδι του Υπουργικού. Και είναι τον κύριο που έχω απειλήσει και έχω πάρει δικαστήριο για να ασφακτώσει τους δρόμους τους υπεραστικούς της Λάρνακας, Αρτέμιδος, Γρήβα Τηγενή και ακόμα τον Κουκκουφό που πάνω. Πρέπει κύριοι να δώσουμε με τη μεγαλύτερη πυγμή που έχουμε στα Λάρνακα. Εάν όμως συνεχίσουμε με την εκλογή του Βύρα, να τον αντιπολιτεύεται η άλλη πλευρά, ο συναγερμός, όπως συμβαίνει στην προηγούμενη πενταετία που υπήρχε η αντιπολίτευση του Ρουτζάτη από το ΑΚΕΛ και όπως γίνεται τα τελευταία 25 χρόνια το πράγμα. Από την θητεία του Λικούργου 10 χρόνια, από τη θητεία του Μωυσίως άλλα 10 χρόνια, από τη θητεία του Ρουτζάτη σε ένα δευτερόλεπτο τελειώνω. Αυτές οι αντιδικίες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο θα συνεχίσουν να παίρνουν τη Λάρνακα πίσω και μάλιστα να την πηδήσουν. Ευχαριστώ πολύ.